Κράτα. Πουτάνες! Πουτάνες! Ποιος είναι ο μπαμπάς σας? Ποιος είναι ο μπαμπάς σας? Εδώ που είστε και 1, 2, 3. Μπαμπάκας Βιρονάρασα λέτε. 1, 2, 3. Να το δω. 3 είναι ρε. Δεν γίνεται. Κάνε ένα κλιπ ρε πιτζι. 3 άλλο μαλάκα. Τις κατσαρίδες μόλις πέθανε η βασίλισσα κατσαρίδες. Μαλάκα, ένα πράγμα δεν θέλω να γίνει. Δεν θέλω να βγει εδώ πέρα Doomsayer τώρα. Για να μην με δεις, τσάρα μου. Σε αγαπάω μωρέ και πουτάντσα. Εγώ γίνει χάλια. Θέλω εσείς αύριο να δείτε το POV. Να πω ότι εσείς θα εντάξει. Surprise, motherfucker. Αγάπη μου σε κλάματα. Σου το όνομα σου. Τι τζάζ. Καλή σου μέρα μένει με την κυρά. Καλημέρα, καλησπέρα. Καλημέρα σου αφένει με την κυρά. Γιατί Τι Firefly ρε φίλε. I don't want to talk about it. Με δουλεύει! Με δουλεύει! Ρε κοκοντά μου ρε. A few moments later. Τουαλέτης είναι. Στο τέλο, μαλάκα η φωνή μου. Δεν μπορώ. Πάμε. Είναι γάλια. Λίγο χαβαλέ ρε μαλάκες, κάστε κρίζεις και πούτσες μπλε, άντε. αγχώνεται ρε μαλάκες. Δεν έχω κομπλάρ, απλά ψάχνω το ρυθμό, το πω σωστά. Ωραία λοιπόν. Δεν σκέφτομαι, το βλέπω. Καρπούζια, σηκώνω τον τάτσουν φορτώνω. Με ρώσους και πόντιους τους χέτερ τζιγώνω. Κανόνια φλεξάρουν, τους χέτερ τσακώνουν. Μύτες κεφάλια αμέσως ματώνουν. Καλό. Το πήγα καλά. Έκανες το φίλο πάνω κάτω όπως σου είπα, Ακόμα σε ζητώ και σε θέλω πιο πολύ. Είσαι εσύ Ανατολή στη ζωή μου τα ξενύχτια. Σε σκέφτομαι συχνά και να έρθεις θέλω ξανά. Είναι η πρώτη μου φορά που αγάπησα στα αλήθεια. Ακόμα σε ζητώ και σε θέλω πιο πολύ. Είσαι εσύ Ανατολή στη ζωή μου τα
ξενύχια. Σε σκέφτομαι συχνά και να έρθεις θέλω ξανά. Είναι η πρώτη μου φορά που αγάπησα στα αλήθεια. Δεν ακούγεσαι. Κάνα βάραγε. Ναι. Να μπω stream ένα λεπτό να δω την Φίλα. To remove League of Legends from Windows 7 and Windows 8, to remove League of Legends from Windows 7 and Windows 8, begin by going to the lower left if you're using Windows 7. Γιατί? Ω, το όλουσα! Τι έκανε ο μαλάκας! Πω. Smoking Priest, δεν το δες αυτό, δεν το δες αυτό. Δεν το δες αυτό. Δεν το δες. Ωραία βόρεια δεν πάει κανείς. It was at this moment that he knew. He fucked up. Και πάτησα 2 σκέψου. Δεν ξέρω πως περνάω απλά τώρα. Πάτησα κι άλλον. Αλλά δεν ξέρω πόσο. Kapow!